Γεια σας και καλώς ήρθατε. Για όσους δεν το γνωρίζετε, πρόσφατα κάναμε μία ανακαίνιση στο σπίτι, μετατρέποντας το σαλόνι σε κοριτσίστικο δωμάτιο. Από τότε δέχτηκα αρκετά σχόλια με την απορία για το πού πήγε αυτό το σαλόνι και αρκετοί εκφράσατε την επιθυμία να το δείτε. Αυτά θα δούμε σήμερα, ελπίζω να σας αρέσει και πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτό λοιπόν είναι το σαλόνι μας, το προσωρινό. Πρέπει να καθαρίσω λίγο, να τακτοποιήσω και σκέφτηκα να τα κάνουμε όλα αυτά μαζί και θέλω να κάνω και κάποιες αλλαγές στη διακόσμηση μέχρι να αποφασίσω τι καινούργια πράγματα θα χρειαστώ. Εδώ στη μέση βάλαμε το μπουφέ, ο οποίος ήταν στο διάδρομο και έπιανε πολύ χώρο και από όταν το φέραμε εδώ άλλαξε όλο το σαλόνι. Από πάνω εδώ βάλαμε αυτό το ράφι το οποίο ταιριάζει πολύ ωραία. Είναι και τα δύο από τα IKEA και έχουν την ίδια απόχρωση και το ίδιο σχέδιο. Η ραπτομηχανή τελικά δεν έφυγε, τη βάλαμε σε αυτή τη γωνίτσα. Και αυτή εδώ η βιβλιοθήκη είναι κάτι που θέλω να φύγει κάποια στιγμή, γιατί δεν είναι σε καλή κατάσταση παρόλο που είναι ξύλινη και όλος αυτός ο χώρος εδώ κάτω πάει χαμένος, ούτε τα συρτάρια είναι σε καλή κατάσταση. Οπότε ελπίζω πως είναι προσωρινή λύση, χωράει όμως αρκετά βιβλία. Επίσης θέλω να διώξω αυτό το κουτί γιατί δεν φαίνεται ωραίο, είναι με τα παιχνίδια. Θα δω αν μπορώ να χωρέσω όλα τα παιχνίδια του μικρού εδώ, γιατί μπορώ να τα κρύψω και είναι πολύ ωραίο και σας καμπώ και είναι μια χαρά για το σαλόνι. Αυτή λοιπόν είναι η μία πλευρά. Να σας πω επίσης τι υπήρχε εδώ. Εδώ πέρα στην αρχή ήταν εργαστήριο, το είχε ο άντρας μου για την αγιογραφία. Όσο μεγάλωναν τα παιδιά χρειάστηκε να φύγει και το κάναμε έναν κοινόχρηστο χώρο για όλους. Εδώ ήταν το γραφείο με τον υπολογιστή. Εδώ στην άκρη είχαμε έναν καταψύκτη μικρό. Όλα αυτά έφυγαν, η βιβλιοθήκη ήταν όπως είναι, δεν μετακινείται εύκολα, αυτός είναι και ο λόγος που διαλέξαμε αυτή τη διαρρύθμιση προς το παρόν. Και από αυτή τη μεριά βάλαμε τον καναπέ. Σε όλο τον τοίχο εδώ ήταν η ντουλάπα, η οποία πήγε στο παιδικό, είναι στο αντίστοιχο βίντεο με την ανακαίνιση του παιδικού δωματίου. Εδώ πέρα ήταν το ράφι που ήταν προσευχητάρι και εδώ είχαμε την πολυθρόνα, η οποία τώρα μπήκε εδώ. Θέλουμε να κάνουμε και το ταβάνι άσπρο, δεν θέλουμε να το αφήσουμε σε αυτό το χρώμα. Από τη στιγμή που βάλαμε τις χρυσές κορνίζες και τον άσπρο μπουφέ, μας άρεσε η αντίθεση που κάνει με το χρώμα πίσω αυτό το φιστίκι. Οπότε παρόλο που λέγαμε να το κάνουμε μπέζ, μάλλον θα κρατήσουμε το φιστίκι απλά σε μια λίγο πιο ανοιχτόχρωμη απόχρωση και λίγο πιο γλυκιά, να έχει λίγο μπέζ μέσα. Και στο τέλος, μάλλον, όλα αυτά από εδώ θα έρθουν από αυτή τη μεριά και όλα αυτά από εδώ θα πάνε στην άλλη μεριά. Οι λόγοι είναι οι εξής. Καταρχάς το σχέδιο του σπιτιού ήταν έτσι, ούτως ή άλλως. Και επίσης αυτό εδώ το καλοριφέρ είναι αρκετά χοντρό, πιάνει πολύ χώρο και έτσι ο καναπές έχει έρθει πιο μέσα και έτσι η πολυθρόνα φαίνεται να είναι πιο πολύ στη μέση. Δεν θέλω να τη διώξουμε γιατί με βολεύει και μου αρέσει και χωράμε καλύτερα να καθόμαστε στο σαλόνι. Οπότε όταν γίνει η αλλαγή θα είναι λίγο καλύτερα, θα είναι λίγο πιο πίσω. Εδώ λοιπόν ήρθε το σαλόνι που με ρωτούσατε πού πήγε το σαλόνι. Και επειδή ήταν ένας κοινόχρηστος χώρος, κατέληγε να είναι ο πιο ακατάστατος και τον άφηνα πάντα τελευταίο, οπότε δεν προλάβαινα να τον έχω πάντα μαζεμένο και έχω πάρει λίγα πλάνα από εδώ γενικά σε βίντεο. Αν βρω κάποια θα σας τα βάλω στην περιγραφή για να έχετε λίγο μια εικόνα. Πάμε λοιπόν να το μαζέψουμε, να το καθαρίσουμε και να το διακοσμήσουμε λίγο, να παίξουμε λίγο με τη διακόσμηση. Εδώ ήθελα να σας δείξω και ένα-δύο παιχνιδάκια με τα οποία απασχολείται πάρα πολύ ο μικρός, ο οποίος είναι σχεδόν 2. Αυτό είναι το γνωστό σκορ 4, αλλά παίρνει, το ανοίγει, τα βάζει, τα βγάζει για πολλή ώρα. Και είναι και καλή ποιότητα, το συγκεκριμένο είναι ξύλινο και είναι ωραίο.
Κάτι θετικό με το νέο σαλόνι είναι ότι δεν μαζεύονται πολλά ρούχα. Τώρα αυτά τα έβαλα εγώ εδώ γιατί είναι παλιά που πρέπει να μαζέψω και δεν κάνουν πλέον στα παιδιά. Αλλά σε γενικές γραμμές, επειδή ο χώρος δεν είναι μαζί με την κουζίνα, είναι πιο ανεξάρτητος και πιο μαζεμένος διατηρείται. Αυτά τα τραπεζάκια τα χρησιμοποιούμε όταν έρχεται κάποιος στο σπίτι για να βάζουμε τον καφέ ή οτιδήποτε έχουμε να κεράσουμε. Επειδή δεν έχουμε τραπεζάκι στο σαλόνι, το έχουμε καταργήσει εδώ και πολλά χρόνια, από τότε που τα μεγάλα μας παιδιά ήταν μικρά και σκαρφάλωναν πάνω. Και εφόσον και ο μικρός είναι τώρα σε αυτό το στάδιο, προς το παρόν δεν θα βάλουμε μάλλον κάτι. Αυτά μας εξυπηρετούν μια χαρά, τα βάζουμε στην άκρη όταν τελειώνουμε και έτσι έχουν τη γωνίτσα τους. Εδώ είπα να ανάψω ένα κεράκι και να συνεχίσω τις δουλειές μου και ήθελα παράλληλα να βάλω και μια φθινοπορεινή λίστα με μουσική, αλλά είχε μια ενδιαφέρουσα εκπομπή με ωραία τοπία και την άφησα για λίγο. Και όπως πάντα χρησιμοποιώ τα αγαπημένα μου πανάκια με μικροίνες παντού και για όλες τις επιφάνειες και για το ξεσκόνισμα και για τους λεκέδες. Τελευταία αγόρασα κάποιες καινούργιες μάρκες και βλέπω ότι είναι πιο αποτελεσματικά από τα φτηνά που έπαιρνα από τα Jumbo, οπότε θα κάνω κάποιους πειραματισμούς και θα σας ενημερώσω όταν θα βρω τα καλύτερα. Εδώ πέρα πειραματίζομαι με τη διακόσμηση. Γενικά μου αρέσει ότι βάζω πάνω στα ράφια να κάνει κάποια αντίθεση σε σχέση με το χρώμα του ραφιού, δηλαδή όταν είναι ανοιχτόχρωμο θέλω να βάλω κάτι σκουρόχρωμο και το αντίθετο, γι' αυτό και εδώ άλλαξα τις συγκεκριμένες γλάστρες. Και πάμε στο πιο δύσκολο και πιο βαρετό κομμάτι που είναι να κάνω τη βιβλιοθήκη, να την ξεσκονίσω. Είναι από τα πιο δύσκολα σημεία τα βιβλία, ανάμεσα στα βιβλία, τα ράφια και δεν μου είναι ευχάριστο. Αυτά τα σκαλάκια πάντως είναι πολύ βολικά και πολύ πρακτικά για να φτάνω ψηλά. Και αυτός είναι και ο λόγος που πολλές φορές προσπαθώ να κάνω την ατμόσφαιρα λίγο πιο ευχάριστη όταν κάνω κάτι που δεν μου αρέσει και τόσο, γιατί χρειάζονται να γίνουν και αυτά τα πράγματα. Μπορεί να βάλω λίγη μουσική από πίσω, να ανάψω ένα κερί, να το κάνω δηλαδή όλο αυτό πιο ευχάριστο και να το απολαύσω περισσότερο. Είχα και πολλά πράγματα όπως βλέπετε που περίσσευαν και έπρεπε να βρω ένα χώρο να τα βάλω, οπότε χαίρομαι που τελείωσε και αυτό. Και εδώ βάλαμε μία φλοκάτη, την οποία όμως τελικά δεν κρατήσαμε, παρόλο που είναι έτσι ζεστή και ωραία για εκείνο το χώρο. Θέλαμε να μπορεί να κάθεται ο μικρός και να παίζει εκεί μπροστά. Δεν βόλεψε όμως γιατί γλιστράει πολύ και γλιστράνε όλα τα παιδιά, οπότε προς το παρόν τη βγάλαμε, θα δούμε τώρα τι θα βάλουμε. Και τέλος πάμε στα παιχνίδια, το οποίο επίσης είναι από τα πιο δύσκολα γιατί έχει πάρα πολλά μικρά πραγματάκια τα οποία πρέπει να αποφασίσω που θα μπουν. Είναι όμως κάτι που κάνω συχνά γιατί όταν το αμελώ το παιδί δεν παίζει με τίποτα, βλέπει πάρα πολλά πράγματα και απλά δεν ασχολείται. Και αυτό ήθελα να σας το δείξω που είναι πολύ φθηνό από τα Jumbo και πάρα πολύ βολικό. Απασχολείται και στο ταξίδι με αυτό και μου το πρότεινε μία μαμά γιατί δεν λερώνεσαι με μαρκαδόρους και δεν έχει το άγχος μη λερώσει και το παιδί κάτι άλλο και σκέφτηκα ότι είναι πολύ καλή ιδέα και με αυτό παίζει πάρα πολύ. Αυτό το έχω από τα μεγαλύτερα παιδιά ακόμα. Τα παίρνει, τα κολλάει, τα μαγνητάκια τα ξαναβάζει στη θέση τους, απασχολείται για πολλή ώρα και με αυτό. Και αφού τα χώρισα όλα και τα οργάνωσα, κάποια είναι για ανακύκλωση, κάποια άλλα είναι να πάνε αλλού και τα κουτιά έκλεισαν, οπότε μπαίνουν στη θέση τους ξανά. Και τελειώνοντας με αυτό, το σαλονάκι μας είναι επιτέλους έτοιμο, πάμε να το δούμε. Έβαλα εδώ κάτω τα παιχνίδια του μικρού που απασχολείται περισσότερο για να τα φτάνει μόνος του. Εδώ έχω αυτά τα δύο καλάθια. Ήθελα κάτι πιο ψηλό για να κρύβει το περιεχόμενο, γιατί έχω τάπερ και τέτοια που πρέπει να επιστρέψω και δεν μ' αρέσει να φαίνονται. Βρήκα στα Jumbo κάτι οικονομικά, ίσως πάρω. Προς το παρόν μένουν αυτά. Πάνω βλέπετε απλή διακόσμηση. Προσπάθησα να κρατήσω μια ισορροπία στο ύψος, αυτό το τρίγωνο. Το ρολογάκι μου αρέσει πολύ και νομίζω ότι ταιριάζει πολύ ωραία με αυτή τη γωνίτσα. Η ραπτομηχανή τη δοκιμάσαμε να είναι οριζόντια και όχι κάθετα, ως προς το διπλανό έπιπλο, αλλά δεν χωρούσε και έπρεπε όλο αυτό να μεταφερθεί πιο αριστερά και χανόταν μετά και η ισορροπία με το ράφι, οπότε αναγκαστικά μένει έτσι. Οι ατέλειες που εκκρεμούν είναι οι τρύπες στον τοίχο, κυρίως. Και αυτό εδώ το άσπρο που μάλλον αναγκαστικά θα βρούμε προς το παρόν
όσο γίνεται πιο κοντινό χρώμα, για να καλυφθεί τουλάχιστον αυτό. Εδώ είναι η βιβλιοθήκη που προσπάθησα να κάνω ένα ξεκαθάρισμα όσο γινόταν. Δείτε πόσος χώρος πάει χαμένος εδώ πέρα. Σας έφερα λίγο πιο κοντά. Αγνοήστε την γραμμή από πίσω. Αυτό το βάζο το αγόρασα από τα IKEA, μου άρεσε πολύ. Είναι με καπάκι κανονικά από πάνω, σαν φελός, αλλά το έβγαλα για να το κρατήσω. Με βολεύει γιατί το στόμιο είναι λίγο μικρό και στέκονται πιο καλά τα λουλούδια που βάζω από πάνω. Χρειάζεται βέβαια κάπως να το δέσω από μέσα για να τα κρατήσει, αλλά κατά τα άλλα φαίνονται ωραία και συμμετρικά. Μία φωτογραφία από το γάμο μας και ένα μικρό κεράκι. Σας μίλησα για τον κανόνα των 3 όσον αφορά τη διακόσμηση των 3 αντικειμένων. Εδώ έχω 4. Ήταν λίγα, τα 3 δεν μου άρεσαν. Κάτι που θα έκανα για να υπάρχει μεγαλύτερη ισορροπία είναι ένας δίσκος. Αν έβαζα αυτά τα 3 σε έναν μακρόστενο δίσκο, θα φαινόταν σαν σύνθεση και σαν ένα σύνολο και θα τέριαζε πιο ωραία. Δεν είχα κάτι, σας το λέω σαν ιδέα και ίσως αγοράσω κάποια στιγμή αργότερα. Προς το παρόν δεν βρήκα κάτι να μου αρέσει από αυτά που ήδη είχα. Τα φωτιστικά είναι όλα τα ίδια που είχαμε και στο σαλόνι. Μας αρέσει αυτό το στυλ, νομίζω φαίνεται. Έχουμε πάρει ακριβώς τα ίδια παντού. Υπάρχει το ίδιο και εδώ, στο φωτιστικό. Και ταιριάζει με το άλλο φωτιστικό εκεί στη γωνία. Το βράδυ φαίνεται πολύ ωραία. Και γενικά, χρησιμοποιώντας μόνο όσα είχαμε, νομίζω ότι φτιάξαμε ένα ωραίο σαλονάκι. Μας αρέσει να καθόμαστε εδώ, όπως σας είπα, λίγο στριμωγμένα με την πολυθρόνα εδώ πέρα. Αλλά είναι ωραία, ειδικά το βραδάκι που ανάβουμε μόνο τα μικρά φώτα. Σε αυτό εδώ το κουτί έβαλα τα παιχνίδια του μικρού. Έχει κάποια με τα οποία απασχολείται. Και είναι βολικά αυτά τα σκαμπουδάκια, γιατί μπορείτε να τα βάλετε σε διάφορα σημεία του σπιτιού που θέλετε να κρύψετε παιχνίδια και να μην φαίνονται οι πλαστικές συσκευασίες. Το είχα πάρει από τα Practiker. Και είναι και σαν κάθισμα ωραίο, κάθονται δηλαδή τα παιδιά πάνω. Κάτι άλλο που θέλω να αλλάξω όσον αφορά το ράφι είναι να πάρω ένα φυτό που θα πέφτει κάτω, όπως αυτό εδώ, αλλά επειδή είναι αρκετά φτωχό, πρέπει να πάρω κάποιο καινούριο. Και σε αυτή την κορνίζα εδώ θέλω να βρω ένα όμορφο φθινοπορεινό να εκτυπώσω, φθινοπορεινό τοπίο. Αυτά είναι λοιπόν όλα όσα κάναμε και όλα όσα έχουμε στο πρόγραμμα να κάνουμε αργότερα. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν και σήμερα εδώ. Θα ήθελα πολύ να μου πείτε τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια, κάποιες ιδέες ίσως διακόσμησης με βάση αυτά που σας είπα. Θα τα ξαναπούμε σύντομα στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!